Θέλεις να αντιστρέψεις το παιχνίδι και να κάνεις τον ναρκισσιστή στη ζωή σου να αρχίσει να σε φοβάται και επιτέλους να σε σέβεται. Αυτό που θα ακούσεις τώρα ακούγεται σχεδόν αδύνατο, αλλά είναι πλήρως επιβεβαιωμένο από τις έρευνες του Sigmund Freud πάνω στην ανθρώπινη ψυχή. Αν για μήνες ή χρόνια ένιωθες χειραγωγημένος, ελεγχόμενος, αν η αυτοεκτίμησή σου καταστρέφονταν συστηματικά από ένα τοξικό άτομο, αυτή η στιγμή θα αλλάξει τα πάντα για πάντα. Η αλήθεια είναι ότι οι ναρκισσιστές τρέφονται από την αδυναμία σου. Χρειάζονται τον φόβο σου, την απελπισμένη ανάγκη σου για αποδοχή, τις συναισθηματικές σου αντιδράσεις. Αυτό είναι η τροφή τους, το ναρκωτικό τους, η πηγή της δύναμής τους. Αλλά σήμερα θα ανακαλύψεις 9 θανάσιμα αποτελεσματικές στρατηγικές που θα αντιστρέψουν εντελώς αυτή τη δυναμική. Ο Φρόιντ ανακάλυψε κάτι συναρπαστικό στη δουλειά του με τις πιο δύσκολες περιπτώσεις ναρκισσισμού. Παρατήρησε ότι κάθε ναρκισσιστής έχει μία θεμελιώδη αδυναμία, έναν θανάσιμο φόβο για την απώλεια ελέγχου πάνω στο θύμα του. Και ακριβώς αυτός ο φόβος θα γίνει το μεγαλύτερο όπλο σου. Αυτό που θα μάθεις τώρα δεν είναι θεωρία, είναι δοκιμασμένες στην πράξη τεχνικές που έχουν ήδη βοηθήσει χιλιάδες ανθρώπους να απελευθερωθούν από τοξικούς δεσμούς. Αλλά προσοχή, αυτές οι στρατηγικές είναι τόσο ισχυρές που μπορούν να αλλάξουν εντελώς τη δυναμική της σχέσης σας μέσα σε λίγες μόνο μέρες. Προετοιμάσου για μια μεταμόρφωση που όχι μόνο θα σε απελευθερώσει από τη χειραγώγηση, αλλά θα σε κάνει κάποιον που ο ναρκισσιστής θα πρέπει να σέβεται. Κάποιον που δεν θα είναι ποτέ ξανά θύμα όταν ο ναρκισσιστής σε επιτίθεται λεκτικά, σε κριτικάρει, σε ταπεινώνει ή προσπαθεί να σε προκαλέσει. Η πρώτη σου αντίδραση είναι πιθανώς άμυνα, δικαιολογία, κλάμα ή θυμός. Αυτό ακριβώς περιμένει. Η συναισθηματική σου αντίδραση είναι καύσιμο για το εγώ του. Επιβεβαίωση ότι εξακολουθεί να έχει εξουσία πάνω σου. Αλλά φαντάσου αυτή τη σκηνή. Ο ναρκισσιστής ρίχνει το τυπικό του δεικτικό σχόλιο, προσπαθεί να σε ταπεινώσει, ίσως μάλιστα το κάνει μπροστά σε άλλους ανθρώπους. Και εσύ απλώς τον κοιτάς ήρεμα, ίσως με ένα ελαφρύ χαμόγελο και δεν λες τίποτα. Απολύτως τίποτα. Μένεις εκεί σιωπηλός, αναπνέεις ήρεμα και απλώς τον παρατηρείς. Αυτή η σιωπή δρά στον ναρκισσιστή σαν χτύπημα, κατευθείαν στην καρδιά του εγώ του. Γιατί ο ναρκισσιστής τρέφεται από την αντίδραση. Χρειάζεται τον θυμό σου, τα δάκρυά σου, την απελπισμένη δικαιολογία σου. Αυτό είναι το ναρκωτικό του. Όταν δεν το λαμβάνει, όλο το σύστημα χειραγώγησής του αρχίζει να καταρρέει. Ο Φρόιντ παρατήρησε ότι στην αντιμετώπιση με τη σιωπή, ο ναρκισσιστής αρχίζει να αισθάνεται κάτι που δεν γνωρίζει, ανημπορία. Προσπαθεί να προκαλέσει ακόμη περισσότερο, αλλά όσο περισσότερο προσπαθεί, τόσο πιο γελίος φαίνεται. Τελικά σωπαίνει και ο ίδιος, γιατί δεν έχει πια με τι να παλέψει. Εξασκώντας αυτή την τεχνική, δείχνεις στον ναρκισσιστή χωρίς λόγια. Δεν έχεις πια εξουσία πάνω μου. Τα λόγια σου δεν με πληγώνουν πια. Δεν είμαι πια το συναισθηματικό σου παιχνίδι. Την επόμενη φορά που ο ναρκισσιστής θα προσπαθήσει να σε επιτεθεί, απλώς αναπνεύς βαθιά, κοίτα τον ήρεμα στα μάτια και διατήρησε απόλυτη σιωπή. Παρατήρησε πως η αυτοπεποίθησή του αρχίζει να κλονίζεται, πως προσπαθεί απελπισμένα να προκαλέσει σε σένα οποιαδήποτε αντίδραση. Από ποια πόλη μας παρακολουθείς σήμερα? Είμαι περίεργος πόσο μακριά φτάνουν αυτές οι επαναστατικές ανακαλύψεις. Αυτή η σιωπή είναι το πρώτο βήμα για να ανακτήσεις τη δύναμη σου. Αλλά αυτό είναι μόνο η αρχή. Η επόμενη τεχνική είναι ακόμη πιο καταστροφική για τον ναρκισσιστή. Υπάρχει μία φράση την οποία ο Φρόιντ θεωρούσε κρυπτονίτη για τον ναρκισσιστή. Όταν την προφέρεις με απόλυτη ηρεμία και αποφασιστικότητα, στο μυαλό του ναρκισσιστή συμβαίνει μια πραγματική καταστροφή. Αυτή η φράση είναι «Αυτό δεν μου ταιριάζει πια». Για χρόνια ο ναρκισσιστής συνήθισε στο ότι είσαι προβλέψιμος, ότι θα οικετεύεις, θα δικαιολογείσαι, θα προσπαθείς να τον πείσεις,
θα παλεύεις για την προσοχή του. Τρέφεται από τη συναισθηματική σου εξάρτηση, την ανάγκη σου για την αποδοχή του. Αυτή είναι η πηγή της δύναμής του πάνω σου. Αλλά όταν ξαφνικά προφέρεις αυτά τα λόγια και απλώς φεύγεις χωρίς δικαιολογίες, χωρίς διαπραγματεύσεις, χωρίς να δίνεις δεύτερες ευκαιρίες, ο κόσμος του καταραίει. Για πρώτη φορά στη ζωή του συναντά κάποιον που δεν παίζει το παιχνίδι του. Το μυστικό βρίσκεται στο να μην μπαίνεις σε συζητήσεις μετά την προφορά αυτής της φράσης. Να μην εξηγείς γιατί αισθάνεσαι έτσι, να μην προσπαθείς να τον πείσεις, απλώς να φεύγεις. Αυτό δείχνει στον ναρκισσιστή ότι δεν είσαι πια η συναισθηματική του μαριονέτα. Ο Φρόιντ παρατήρησε ότι οι ναρκισσιστές χειραγωγούν πιο εύκολα εκείνους που φαίνονται αδύναμοι και εξαρτημένοι. Όταν ξαφνικά γίνεσαι άτομο που έχει σαφή όρια και δεν φοβάται να τα υπερασπιστεί, ο ναρκισσιστής αρχίζει να σε αντιλαμβάνεται ως απειλή για την κυρίαρχη θέση του. Μετά την προφορά αυτής της φράσης μπορείς να περιμένεις απελπισμένες προσπάθειες ανάκτησης ελέγχου. Ο ναρκισσιστής μπορεί να δοκιμάσει love bombing, μπορεί να ρίξει απειλές, μπορεί να προσπαθήσει χειραγώγηση μέσω ενοχών. Όλα αυτά είναι σημάδια απελπισίας, απόδειξη ότι η στρατηγική λειτουργεί και ότι χάνει τον έλεγχο πάνω σου. Θυμήσου τα λόγια του Φρόιντ. Εκείνος που ελέγχει τις αντιδράσεις, του ελέγχει την πραγματικότητά του. Όταν πάβεις να είσαι αντιδραστικός, γίνεσαι ενεργητικός. Παίρνεις τον έλεγχο της κατάστασης, αλλά αυτό δεν είναι όλα. Σε περιμένει η τεχνική που ο Φρόιντ αποκαλούσε ψυχική ασπίδα. Οι ναρκισσιστές είναι μάστορες στο να βρίσκουν τα αδύναμα σημεία σου. Ξέρουν ακριβώς ποια λόγια θα σε πληγώσουν, ποιες αναμνήσεις θα προκαλέσουν πόνο, ποια κόμπλεξ να χρησιμοποιήσουν εναντίον σου. Για χρόνια έχτισαν έναν χάρτη των τροτών σημείων σου και τον χρησιμοποιούν σαν όπλο. Αλλά ο Φρόιντ ανακάλυψε έναν συναρπαστικό αμυντικό μηχανισμό στην ανθρώπινη ψυχή. Τον αποκαλούσε εξύψωση των συναισθημάτων. Στην πράξη αυτό σημαίνει δημιουργία μιας αόρατης ασπίδας που κάνει κάθε προσπάθεια χειραγώγησης να αναπηδά απλώς από πάνω σου. Αυτή η ασπίδα είναι μια κατάσταση πνεύματος, στην οποία κάθε επίθεση του ναρκισσιστή πάβει να σε αγγίζει προσωπικά. Όταν προσπαθεί να σε κριτικάρει, στις σκέψεις σου λες στον εαυτό σου «Αυτό δεν αφορά εμένα, αφορά τον πόνο του, αφορά την απελπισία του». Όταν προσπαθεί να σε ταπεινώσει, βλέπεις σε αυτό τη δική του ανασφάλεια και φόβο. Το κλειδί είναι να καταλάβεις ότι η επιθετικότητα του ναρκισσιστή είναι πάντα προβολή του δικού του πόνου. Όταν σου φωνάζει, φωνάζει από πόνο. Όταν σε ταπεινώνει, προσπαθεί να ανεβάσει την αυτοεκτίμησή του σε βάρος της δικής σου. Η αόρατη ασπίδα δεν σημαίνει αγνόηση της συμπεριφοράς του. Σημαίνει να πάυσεις να το παίρνεις προσωπικά. Αυτή είναι μια θεμελιώδης αλλαγή οπτικής που προστατεύει την ψυχή σου από τις τοξίνες του. Πρακτική τεχνική. Όταν ο ναρκισσιστής σε επιτίθεται, στη σκέψη σου επανάλαβε το μάντρα. Αυτό δεν αφορά εμένα, αφορά τον πόνο του. Αυτή η απλή φράση δημιουργεί ένα συναισθηματικό φράγμα ανάμεσα στην επιθετικότητά του και την αυτοεκτίμησή σου. Ο ναρκισσιστής, βλέποντας ότι οι επιθέσεις του σταμάτησαν να λειτουργούν, αρχίζει να αισθάνεται ανημπορία, και ένας ανήμπορος ναρκισσιστής είναι ναρκισσιστής που αρχίζει να σε σέβεται, όχι από αγάπη, αλλά από φόβο για τη νέα σου ανακαλυφθής αδύναμη. Ο Φρόιντ έλεγε «Τη μεγαλύτερη εξουσία έχει εκείνος που δεν χρειάζεται να τη χρησιμοποιήσει». Όταν γίνεσαι απρόσβλητος στη χειραγώγηση, η δύναμή σου γίνεται προφανής, αλλά η επόμενη τεχνική μπορεί να αντιστρέψει εντελώς τους ρόλους στη σχέση σας. Οι ναρκισσιστές ζουν σε έναν κόσμο ψευδαισθήσεων για τον εαυτό τους. Βλέπουν τους εαυτούς τους ως τέλειους, παρεξηγημένους ιδιοφυείς και όλα τα προβλήματα τα αποδίδουν στους άλλους. Αλλά τι συμβαίνει όταν ξαφνικά στέκονται μπροστά σε έναν καθρέφτη που τους δείχνει τη σκληρή αλήθεια για τη συμπεριφορά τους? Ο Φρόιντ χρησιμοποιούσε στη
θεραπεία, μια τεχνική που αποκαλούσε ψυχοαναλυτικός καθρέφτης. Βασιζόταν στο να αντανακλά στον ασθενή τα δικά του λόγια και συμπεριφορές, ώστε να μπορέσει να δει τον εαυτό του από έξω. Στη σχέση με ναρκισσιστή αυτή η τεχνική γίνεται θανάσιμο όπλο. Ο καθρέφτης της αλήθειας συνίσταται στην ήρεμη, πραγματική περιγραφή της συμπεριφοράς του ναρκισσιστή, χωρίς συναισθήματα, χωρίς κρίσεις, μόνο ξερά γεγονότα. Αυτό είναι καταστροφικό για τον ναρκισσιστή, γιατί δεν μπορεί να υπερασπιστεί την πραγματικότητα. Αντί για «είσαι φρικτός», πάντα με κριτικάρεις. Πες, παρατηρώ ότι στα τελευταία 10 λεπτά σχολίασες αρνητικά 4 φορές την εμφάνισή μου. Αντί για «δεν με ακούς ποτέ», πες, βλέπω ότι με διακόπτεις κάθε φορά που προσπαθώ να εκφράσω τη γνώμη μου. Αυτή η τεχνική αφαιρεί από τον ναρκισσιστή τη δυνατότητα να προκαλέσει σε σένα συναισθηματική αντίδραση. Δεν μπορεί να φωνάξει στη λογική, δεν μπορεί να χειραγωγήσει γεγονότα. Στέκεται μπροστά στη ξερή πραγματικότητα της συμπεριφοράς του. Ο Φρόιντ παρατήρησε ότι οι ναρκισσιστές είναι σαν συναισθηματικοί βρικόλακες. Τρέφονται από ξένη ενέργεια, αλλά ο καθρέφτης της αλήθειας τους αντανακλά τη δική τους τοξικότητα, κάτι που είναι αφόρητο για αυτούς. Δεν μπορούν να αντέξουν την αντιμετώπιση με αυτό που πραγματικά είναι. Όταν χρησιμοποιείς συνεπώς αυτή την τεχνική, ο ναρκισσιστής αρχίζει να αποφεύγει την αντιμετώπιση μαζί σου. Για πρώτη φορά στη ζωή του φοβάται τη συνάντηση με τη δική του αλήθεια που αντανακλάται στα λόγια σου. Αυτή η τεχνική όχι μόνο σε προστατεύει από τη χειραγώγηση, αλλά επίσης δείχνει στον ναρκισσιστή ότι τον έχεις ήδη καταλάβει. Και αυτό εγύρισε αυτόν πρωτόγονο φόβο για την απώλεια ελέγχου. Αλλά η πραγματική δύναμη βρίσκεται στην επόμενη στρατηγική, την οποία ο Φρόιντ θεωρούσε ως την πιο αποτελεσματική ενάντια στον ναρκισσισμό. Για τον ναρκισσιστή δεν υπάρχει τίποτα χειρότερο από την πλήρη αδιαφορία. Αυτό κυριολεκτικά καταστρέφει την ψυχή του, γιατί σημαίνει ότι σταμάτησε να είναι το κέντρο του συναισθηματικού σου σύμπαντος. Ο ναρκισσιστής μπορεί να αντιμετωπίσει τον θυμό σου, ακόμη και αντλεί από αυτόν ευχαρίστηση. Μπορεί να αντέξει τον πόνο σου, αυτό επιβεβαιώνει την εξουσία του, αλλά δεν μπορεί να αντέξει το να είναι για σένα εντελώς ασήμαντος. Αυτό είναι ο χειρότερος εφιάλτης του. Η πραγματική αδιαφορία δεν συνίσταται στο να προσποιείσαι ότι δεν νοιάζεσαι. Είναι μια βαθιά κατάσταση πνεύματος στην οποία ο ναρκισσιστής πραγματικά πάβει να έχει για σένα συναισθηματική σημασία. Οι απόψεις του, οι επιθέσεις του, οι προσπάθειες του για χειραγώγηση γίνονται για σένα τόσο σημαντικές όσο ο καιρός σε άλλη χώρα. Όταν φτάσεις στην πραγματική αδιαφορία, πάβεις να ελέγχεις τα προφίλ του στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Τα μηνύματά του δεν προκαλούν σε σένα κανένα συναίσθημα. Μπορείς να μιλάς για αυτόν σαν για ξένο άτομο. Η παρουσία του δεν επηρεάζει τη διάθεσή σου. Ο Φρόιντ παρατήρησε ότι οι ναρκισσιστές διαισθητικά αισθάνονται την αδιαφορία και αντιδρούν σε αυτή σαν ζώα σε θανάσιμη απειλή. Πρώτα προσπαθούν να εντείνουν τις ενέργειές τους, μετά εισέρχονται σε πανικό και τελικά παραδίδονται. Όταν ο ναρκισσιστής καταλάβει ότι είσαι πραγματικά αδιάφορος, αρχίζει να σε σέβεται για έναν απλό λόγο. Φοβάται ότι μπορεί να σε χάσει εντελώς. Και για τον ναρκισσιστή η απώλεια πηγής ναρκισσιστικής ενέργειας είναι ψυχικός θάνατος. Ο δρόμος προς την πραγματική αδιαφορία μπορεί να διαρκέσει μήνες. Είναι μια διαδικασία σταδιακής απόσυρσης της συναισθηματικής σου ενέργειας από τη σχέση με τον ναρκισσιστή και επένδυσής της στον εαυτό σου. Η πραγματική αδιαφορία δεν είναι μίσος, είναι ηρεμία. Είναι ελευθερία από την επιρροή του στα συναισθήματά σου, αλλά υπάρχει ακόμη μία τεχνική την οποία ο Φρόιντ θεωρούσε θεμελιώδη για την ψυχική επιβίωση. Ο ναρκισσιστής είναι σαν το νερό, θα βρει κάθε σχισμή στα όρια σου και θα περάσει από εκεί, θα δοκιμάζει τα όρια σου, θα τα ξεπερνά χιλιοστό προς χιλιοστό μέχρι τελικά να σε κυριεύσει εντελώς.
Αυτή είναι η φυσική του στρατηγική επιβίωσης, ο τρόπος του να διατηρεί τον έλεγχο στο περιβάλλον του. Ο Φρόιντ έγραφε για την ανάγκη καθιέρωσης ψυχικών ορίων του εγώ ως θεμέλιο υγιούς ψυχής. Στη σχέση με ναρκισσιστή τα όρια δεν είναι πολυτέλεια, δεν είναι επιλογή προς εξέταση, είναι θέμα ψυχικής επιβίωσης. Είναι ένα σαφές όχι που γίνεται το ιερό σου δικαίωμα, ο άθικτος κώδικας της αξιοπρέπειάς σου. Για χρόνια ερευνών, ο Φρόιντ παρατηρούσε πως η έλλειψη ορίων καταστρέφει ανθρώπους σε σχέσεις με ναρκισσιστικές προσωπικότητες. Έβλεπε ασθενείς που σταδιακά έχαναν τον εαυτό τους, τις αξίες τους, την ταυτότητά τους, γιατί επέτρεπαν στους ναρκισσιστές να ξεπερνούν διαδοχικά όρια. Ήταν σαν να παρακολουθούσε τη βραδία διάλυση της προσωπικότητας στο οξύ της χειραγώγησης. Τα άθικτα όρια είναι συγκεκριμένοι κανόνες που δεν επιτρέπει σε κανέναν να παραβιάζει, ανεξάρτητα από τις περιστάσεις, ανεξάρτητα από το πόσο πολύ ο ναρκισσιστής θα προσπαθήσει να σε πείσει ότι είσαι πολύ αυστηρός, πολύ αμετακίνητος, πολύ σκληρός. Αυτό δεν είναι επιθετικότητα ή κακία, είναι προστασία της αξιοπρέπειάς σου και της ψυχικής σου υγείας από συστηματική καταστροφή. Φαντάσου την ψυχή σου ως ένα σπίτι. Για χρόνια ο ναρκισσιστής συστηματικά έσπαγε πόρτες, έσπαζε παράθυρα, κατέρριπτε τείχους. Τα όρια είναι σύστημα συναγερμού ψηλός φράχτης, χαλίβδινες πόρτες. Αυτό σημαίνει μέχρι εδώ και ούτε βήμα παραπέρα. Συγκεκριμένα παραδείγματα άθικτων ορίων. Δεν αποδέχομαι φωνές σε συνομιλία μαζί μου και όταν υψώνεις τη φωνή φεύγω. Δεν συζητώ για τις αποφάσεις μου μετά τα μεσάνυχτα, γιατί είναι ώρα ανάπαυσής μου. Δεν ανέχομαι σχόλια για την εμφάνισή μου, το σώμα ή τις προσωπικές μου επιλογές. Δεν θα δικαιολογούμε για τα συναισθήματά μου, γιατί είναι σημαντικά και δικαιολογημένα. Κάθε από αυτά τα όρια πρέπει να διατυπώνεται σαφώς, χωρίς διφορούμενο νόημα, χωρίς να αφήνει χώρο για ερμηνεία. Ο ναρκισσιστής είναι μάστορας στο να βρίσκει κενά, στο να στρεβλώνει λόγια, στο να δημιουργεί γκρίζες ζώνες όπου μπορεί να λειτουργεί. Όταν καθιερώνεις ένα όριο, προετοιμάσου για πραγματικό πόλεμο. Ο ναρκισσιστής πρώτα θα προσπαθήσει να το δοκιμάσει λεπτά, σαν κλέφτης που ελέγχει αν το παράθυρο είναι κλειστό. Μετά μπορεί να γίνει ακόμη πιο επιθετικός, μπορεί να προσπαθήσει συναισθηματική χειραγώγηση, μπορεί ακόμη να προσποιηθεί ότι άλλαξε και ότι τώρα καταλαβαίνει. Όλα αυτά είναι δοκιμές, συστηματικός έλεγχος, αν τα όρια σου είναι πραγματικά άθικτα ή μήπως μόνο θεατρική χειρονομία. Ο Φρόιντ παρατήρησε ότι οι ναρκισσιστές έχουν εκπληκτική διαίσθηση στο να αισθάνονται την αδυναμία. Αν ακόμη και μία φορά υποχωρήσεις, αν ακόμη και μία φορά επιτρέψεις να ξεπεραστεί το όριο, γιατί αυτή τη φορά η κατάσταση είναι εξαιρετική, ο ναρκισσιστής θα το θυμηθεί και θα το χρησιμοποιήσει εναντίον σου στο μέλλον. Βασικές αρχές καθιέρωσης ορίων. Το όριο πρέπει να είναι σαφές, συγκεκριμένο και να μην αφήνει χώρο για ερμηνεία. Πρέπει να είσαι έτοιμος να το εφαρμόσεις ακόμη και όταν θα στεναχωριέσαι. Ακόμη και όταν ο ναρκισσιστής θα προσπαθήσει να σε πείσει ότι είσαι σκληρός. Μη δικαιολογείσαι για τα όρια, μη τα διαπραγματεύεσαι, μη προσφέρεις συμβιβασμούς, απλώς καθιέρωσέ τα και κράτησέ τα. Να είσαι συνεπής ανεξάρτητα από τις περιστάσεις, τη διάθεση του ναρκισσιστή ή την οικογενειακή κατάσταση. Ο Φρόιντ παρατήρησε ένα συναρπαστικό φαινόμενο που αποκαλούσε σεβασμό βασισμένο στον φόβο. Όταν ο ναρκισσιστής συναντά πραγματικά άθικτα όρια, η επιθετικότητά του παραδόξως μειώνεται. Γιατί τελικά συναντά κάτι που δεν μπορεί να ελέγξει, να χειραγωγήσει ή να σπάσει. Και αυτό εγείρει σε αυτόν πρωτόγονο σεβασμό αναμεμειγμένο. Με φόβο, ο ναρκισσιστής σέβεται μόνο αυτό που δεν μπορεί να ελέγξει. Όταν τα όρια σου γίνουν πραγματικά άθικτα, σαν το τείχος του Βερολίνου,
που χωρίζει την τοξικότητά του από την ηρεμία σου, αρχίζει να σε αντιμετωπίζει σαν ίσο του, όχι από αγάπη, όχι από κατανόηση, αλλά από καθαρό φόβο για τη νέα σου ανακαλυφθείς αδύναμη. Θυμήσου ότι η καθιέρωση ορίων είναι διαδικασία, όχι μεμονωμένο γεγονός. Είναι καθημερινή δουλειά πάνω στον εαυτό σου, καθημερινή επιλογή ανάμεσα στην ηρεμία σου και την ευκολία του. Και πάντα να επιλέγεις τον εαυτό σου, αλλά σε περιμένει ακόμη μία θεμελιώδης μεταμόρφωση που μπορεί να αλλάξει εντελώς τη ζωή σου. Οι ναρκισσιστές μπορούν να χειραγωγήσουν μόνο εκείνους που αμφιβάλλουν για τον εαυτό τους. Αυτή είναι η θεμελιώδης αλήθεια που ο Φρόιντ ανακάλυψε μελετώντας εκατοντάδες περιπτώσεις τοξικών σχέσεων. Όταν η αυτοπεποίθησή σου γίνει ακλόνητη, όλο το οπλοστάσιο τους χειραγώγησης γίνεται άχρηστο, σαν σπαθιά στραμμένα σε χαλίβδινη πανοπλία. Ο ναρκισσιστής τρέφεται από τις αμφιβολίες σου σαν βρικόλακας από αίμα. Όταν αμφισβητείς τον εαυτό σου, τις αποφάσεις σου, την αξία σου, το δικαίωμά σου στην ευτυχία, του δίνεις το ισχυρότερο όπλο εναντίον σου. Αυτή είναι η αγαπημένη του τακτική, να σε κάνει να αμφιβάλλεις για την αντίληψή σου της πραγματικότητας, για τα συναισθήματά σου, για το δικαίωμά σου να σε σέβονται. Για χρόνια ο ναρκισσιστής συστηματικά υπονόμευε την αυτοπεποίθησή σου. Μπορεί να σου έλεγε ότι είσαι πολύ ευαίσθητος, ότι παρεξηγείς, ότι ερμηνεύεις λάθος τη συμπεριφορά του. Μπορεί να σε σύγκρινε με άλλους, να υπονόμευε τα επιτεύγματά σου, να υποβάθμιζε τα συναισθήματά σου. Όλα αυτά είχαν έναν στόχο, να σε κάνει ανασφαλές άτομο που ελέγχεται εύκολα. Αλλά η ακλόνητη αυτοπεποίθηση δεν είναι αλαζονία, δεν είναι υπεροψία, δεν είναι εξύψωση πάνω από τους άλλους. Είναι βαθιά, ήρεμη γνώση της αξίας σου, που δεν εξαρτάται από τις απόψεις άλλων ανθρώπων, ιδίως του ναρκισσιστή. Είναι ήρεμη πεποίθηση ότι αξίζεις σεβασμό, αγάπη και να σε μεταχειρίζονται με αξιοπρέπεια. Ο Φρόιντ έγραφε γι' αυτό ως ακεραιότητα του εγώ, κατάσταση στην οποία το άτομο ξέρει ποιος είναι, τι θέλει και τι αξίζει. Αυτή είναι ψυχική κατάσταση στην οποία οι εξωτερικές επιθέσεις δεν μπορούν να ταράξουν την εσωτερική σου ηρεμία και βεβαιότητα. Όταν έχεις ακλόνητη αυτοπεποίθηση συμβαίνει κάτι μαγικό. Πάβεις να αναζητάς επιβεβαίωση από τον ναρκισσιστή. Οι έπαινοι του πάβουν να σε χαροποιούν γιατί ξέρεις ότι είναι χειραγωγική. Η κριτική του πάβει να σε πληγώνει γιατί ξέρεις ότι προέρχεται από τα δικά του προβλήματα, όχι από τις δικές σου ατέλειες. Δεν δικαιολογείσαι πια για τις αποφάσεις σου, γιατί ξέρεις ότι έχεις δικαίωμα να παίρνεις αποφάσεις για τη ζωή σου. Δεν του επιτρέπεις να ορίζει την αξία σου, γιατί η αυτοεκτίμησή σου δεν εξαρτάται πια από τις διαθέσεις και τις χειραγωγήσεις του. Μπορείς να πεις όχι χωρίς ενοχές, γιατί καταλαβαίνεις ότι τα όρια σου είναι σημαντικά και δικαιολογημένα. Η ευτυχία σου πάβει να εξαρτάται από τη γνώμη του, από την έγκρισή του, από την παρουσία του στη ζωή σου. Αυτή είναι η πραγματική ελευθερία, η συνείδηση ότι είσαι ολοκληρωμένο, αξιόλογο άτομο, ανεξάρτητα από αυτό που σκέφτεται για σένα ο ναρκισσιστής. Ο Φρόιντ παρατήρησε ότι οι ναρκισσιστές ενστικτωδώς σέβονται εκείνους που είναι σίγουροι για τον εαυτό τους. Αυτός δεν είναι σεβασμός από αγάπη ή κατανόηση. Είναι σεβασμός από φόβο. Πρωτόγονος φόβος για κάποιον που δεν μπορούν να ελέγξουν. Ο ναρκισσιστής φοβάται το σίγουρο για τον εαυτό του άτομο, γιατί όλη η στρατηγική χειραγώγησής του βασίζεται στην πρόκληση ανασφάλειας στο θύμα. Η οικοδόμηση ακλόνητης αυτοπεποίθησης είναι διαδικασία που απαιτεί χρόνο και καθημερινή εργασία πάνω στον εαυτό σου. Πρέπει να μάθεις να γιορτάζεις τις μικρές νίκες σου, να αναγνωρίζεις τα επιτεύγματά σου, να θυμάσαι τα δυνατά σου σημεία. Πρέπει να πάυσεις, να αναζητάς επιβεβαίωση από τον ναρκισσιστή και να αρχίσεις να την αναζητάς μέσα σου, κάθε μέρα να επαναλαμβάνεις τον εαυτό σου. Είμαι αξιόλογο άτομο, αξίζω σεβασμό,
Τα συναισθήματά μου είναι σημαντικά, οι ανάγκες μου είναι δικαιολογημένες. Δεν χρειάζομαι την έγκριση κανενός για να είμαι ο εαυτός μου. Περιτριγύρισε τον εαυτό σου με ανθρώπους που σε στηρίζουν, που βλέπουν το καλό μέσα σου, που σέβονται τα όρια σου. Απόφευγε εκείνους που προσπαθούν να σε υποτιμήσουν, που αμφισβητούν τις αποφάσεις σου, που σε κάνουν να αισθάνεσαι χειρότερα μετά τη συνάντηση μαζί τους. Θυμήσου τις επιτυχίες σου, ακόμη και τις μικρές. Κράτα ημερολόγιο επιτευγμάτων, σημείωνε στιγμές που τα κατάφερες σε δύσκολη κατάσταση, που επέμεινες στη θέση σου, που δεν άφησες να σε χειραγωγήσουν. Αυτό θα είναι η απόδειξή σου ότι είσαι δυνατότερος από όσο νομίζεις. Όταν η αυτοπεποίθησή σου γίνει ακλόνητη, ο ναρκισσιστής θα βρεθεί σε θέση που δεν γνώριζε πριν. Θα πρέπει να σε σέβεται, γιατί δεν θα μπορεί πια να σε ελέγχει. Θα πρέπει να σε αντιμετωπίζει σαν ίσο του και όχι σαν το συναισθηματικό του παιχνίδι. Αυτή είναι η στιγμή που ανακτάς τη δύναμή σου. Η στιγμή που πάβεις να είσαι θύμα και γίνεσαι άτομο που αποφασίζει για τη ζωή του. Αλλά η τελευταία τεχνική που θα μάθεις τώρα είναι ο αληθινός game changer, στρατηγική που μπορεί να αλλάξει εντελώς τη ζωή σου. Αυτή είναι η πιο δύσκολη, αλλά απολύτως πιο αποτελεσματική στρατηγική σε όλο το πλωστάσιο τεχνικών ενάντια στον ναρκισσισμό. Ο ναρκισσιστής θέλει να παραμείνει στην τροχιά του για πάντα. Να είσαι διαθέσιμος 24 ώρες το 24ωρο ως πηγή ναρκισσιστικής ενέργειας, ως κοινό για τις παραστάσεις του, ως αντικείμενο του ελέγχου του. Η πλήρης απόσυρση σημαίνει τερματισμό αυτού του παιχνιδιού μία για πάντα. Ο Φρόιντ στα τελευταία του έργα έγραφε γι' αυτό ως ψυχικός ευνουχισμός του ναρκισσιστή. Είναι η πιο βίαιη τεχνική, αλλά συγχρόνως η πιο αποτελεσματική, γιατί χτυπά στην καρδιά της ναρκισσιστικής ανάγκης, την ανάγκη για κοινό, την ανάγκη να είναι στο κέντρο του κόσμου κάποιου. Η πλήρης απόσυρση δεν είναι αγνόηση από θυμό, δεν είναι εκδίκηση, δεν είναι προσπάθεια πλήγωσης του ναρκισσιστή. Είναι συνειδητή ήρεμη απόφαση για τερματισμό της συναισθηματικής εμπλοκής στη σχέση με τον ναρκισσιστή. Είναι κατανόηση στο βαθύτερο επίπεδο ότι δεν χρειάζεται πια να συμμετέχεις στα τοξικά του παιχνίδια, ότι έχεις επιλογή. Για χρόνια ήσουν σαν ηθοποιός σε θέατρο, όπου ο ναρκισσιστής ήταν σκηνοθέτης, σεναριογράφος και κύριος πρωταγωνιστής ταυτόχρονα. Ο ρόλος σου ήταν πάντα υποδεέστερος των αναγκών του. Έπρεπε να είσαι κοινό για τους μονολόγους του. Έπρεπε να αντιδράς στις προκλήσεις του. Έπρεπε να υπηρετείς ως πηγή προσοχής και ενέργειας. Η πλήρης απόσυρση σημαίνει εγκατάλειψη αυτού του θεάτρου για πάντα. Όταν ο ναρκισσιστής προσπαθεί να σε προκαλέσει με την κλασική του επίθεση στην αυτοεκτίμησή σου και εσύ απλώς συνεχίζεις τη ζωή σου σαν να μην έγινε τίποτα, αυτό τον καταρακώνει κυριολεκτικά. Όταν σου στέλνει μήνυμα γεμάτο χειραγωγική νοσταλγία, μου λείπεις, θυμάσαι πόσο καλά τα περνούσαμε, και εσύ απαντάς ευγενικά αλλά ψυχρά, χαίρομαι που όλα πάνε καλά, χωρίς καμία συναισθηματική εμπλοκή. Αυτό του δείχνει σαφώς ότι το παιχνίδι τελείωσε. Ο Φρόιντ παρατηρούσε ότι οι ναρκισσιστές ζουν σε διαρκή φόβο εγκατάλειψης, αλλά παραδόξως είναι ανίκανοι να δημιουργήσουν αληθινό δεσμό με άλλον άνθρωπο. Όταν τελικά εγκαταλείπονται πραγματικά από κάποιον που αποσύρθηκε εντελώς συναισθηματικά, βιώνουν κάτι σαν ψυχική κατάρρευση. Η πλήρης απόσυρση εκδηλώνεται σε πολλά επίπεδα. Στο συναισθηματικό επίπεδο πάβεις να αισθάνεσαι οτιδήποτε σχετικά με τον ναρκισσιστή, ούτε θυμό, ούτε αγάπη, ούτε απογοήτευση, ούτε νοσταλγία. Η παρουσία του στη ζωή σου γίνεται τόσο σημαντική όσο η παρουσία ξένου ανθρώπου στον δρόμο. Στο συμπεριφορικό επίπεδο πάβεις να αντιδράς στις προκλήσεις του, πάβεις να απαντάς στα μηνύματά του με συναισθηματική εμπλοκή, πάβεις να ελέγχεις τα προφίλ του στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, πάβεις να ρωτάς γνωστούς για τη ζωή του.
Στο διανοητικό επίπεδο πάβεις να σκέφτεσαι για αυτόν, να αναλύεις τις συμπεριφορές του, να αναρωτιέσαι για τα κίνητρά του. Πάβεις να σχεδιάζεις τι θα του πεις στην επόμενη συνάντηση. Πάβεις να εξασκείς συνομιλίες μαζί του στο μυαλό σου. Αυτή η απόσυρση δεν σημαίνει να είσαι σκληρός ή απάνθρωπος. Μπορείς να παραμείνεις ευγενικός όταν τον συναντάς. Μπορείς να απαντήσεις στο μήνυμά του αν είναι απαραίτητο. Αλλά το κάνεις με την ίδια συναισθηματική ουδετερότητα με την οποία απαντάς σε υπάλληλο τράπεζας ή πολιτή σε κατάστημα. Ο ναρκισσιστής, όντας μάστορας στο να αισθάνεται τις συναισθηματικές καταστάσεις άλλων ανθρώπων, θα εντοπίσει αμέσως αυτή την αλλαγή. Και αυτό τον τρομάζει περισσότερο από θυμό, περισσότερο από φωνές, περισσότερο από κλάματα, γιατί ο θυμός σημαίνει ότι εξακολουθεί να έχει εξουσία πάνω σου. Η πλήρης απόσυρση σημαίνει ότι αυτή την εξουσία δεν την έχει πια. Μπορεί να προσπαθήσει όλα τα κόλπα του για να σε ξανασύρει στο παιχνίδι. Μπορεί να δοκιμάσει love bombing, να σε κατακλείσει με κομπλιμέντα και υποσχέσεις αλλαγής. Μπορεί να προσποιηθεί αρρώστια, μπορεί να προσπαθήσει να προκαλέσει ενοχές. Μπορεί να προσπαθήσει μέσω κοινών γνωστών, μπορεί να διαδίδει διάφορες ιστορίες για σένα, για να προκαλέσει την αντίδρασή σου. Αλλά αν θα είσαι συνεπής στην απόσυρσή σου, αν δεν θα αφεθείς να σε σύρουν σε κανένα από αυτά τα παιχνίδια, τελικά θα παραδοθεί. Γιατί ο ναρκισσιστής δεν έχει άπειρη ενέργεια. Όταν συνεχώς επενδύει σε προσπάθειες ανάκτησης της προσοχής σου και δεν λαμβάνει τίποτα σε αντάλλαγμα, τελικά πρέπει να βρει νέα πηγή ναρκισσιστικής τροφής. Η πλήρης απόσυρση είναι το μεγαλύτερο δώρο που μπορείς να κάνεις στον εαυτό σου. Είναι ελευθερία από την επιρροή του στη ζωή σου, από την ικανότητά του να σε πληγώνει, από την εξουσία του πάνω στα συναισθήματά σου. Είναι ανάκτηση του ελέγχου της δικής σου συναισθηματικής ζωής. Αυτή η διαδικασία μπορεί να διαρκέσει μήνες. Μπορεί να είναι επώδυνη, γιατί συχνά σημαίνει πένθος για αυτόν που νόμιζες ότι είναι ο ναρκισσιστής, για την ψευδαίσθηση σχέσης που φαντάστηκες. Αλλά αυτή η προσωρινή ανακούφιση είναι το τίμημα για μακροχρόνια ελευθερία. Αλλά η αληθινή απελευθέρωση είναι ακόμη μπροστά σου. Στο τελευταίο κεφάλαιο θα ανακαλύψεις πώς είναι η ζωή στην άλλη πλευρά αυτής της μεταμόρφωσης. Συγχαρητήρια. Μόλις πέρασες από μια πλήρη μεταμόρφωση που θα αλλάξει τη ζωή σου για πάντα. Έμαθες 9 από τα ισχυρότερα όπλα ενάντια στην ναρκισσιστική χειραγώγηση που αναπτύχθηκαν από τον ίδιο τον Σίγμουντ Φρόιντ στις πρωτοποριακές έρευνές του πάνω στην ανθρώπινη ψυχή. Αυτές δεν είναι συνηθισμένες τεχνικές. Είναι ισχυρά ψυχολογικά εργαλεία που για δεκαετίες βοήθησαν ανθρώπους να απελευθερωθούν από τοξικούς δεσμούς. Κάθε μία από αυτές τις στρατηγικές είναι κομμάτι του παζλ που συνθέτει τη νέα σου ισχυρή προσωπικότητα. Προσωπικότητα την οποία ο ναρκισσιστής δεν μπορεί πια να χειραγωγήσει, να ελέγξει ή να καταστρέψει. Προσωπικότητα που εγείρισε αυτόν σεβασμό βασισμένο στον φόβο για την απώλεια ελέγχου πάνω σου. Αυτή είναι θεμελιώδης αλλαγή. Από θύμα γίνεσαι άτομο που υπαγορεύει τους όρους αλληλεπίδρασης. Για χρόνια ο ναρκισσιστής έχτιζε την εξουσία του πάνω σου συστηματικά, σαν αρχιτέκτονας που χτίζει φυλακή. Κάθε επίθεση στην αυτοεκτίμησή σου, κάθε χειραγώγηση, κάθε προσπάθεια να σε απομονώσει από αγαπημένους, όλα αυτά ήταν τούβλα στον τοίχο που σε περιέβαλε. Σήμερα έμαθες όχι μόνο να ανατινάζεις αυτόν τον τοίχο, αλλά να χτίζεις το δικό σου οχυρό που ο ναρκισσιστής δεν μπορεί να κατεδαφίσει. Τα 9 όπλα σου είναι η πέτρινη σιωπή που καταστρέφει το εγώ του, η μαγική φράση «αυτό δεν μου ταιριάζει πια», την οποία δεν μπορεί να αμφισβητήσει, η αόρατη ασπίδα αδιαφορίας που σε προστατεύει από τις επιθέσεις του, ο καθρέφτης αλήθειας που αντανακλά την τοξικότητά του πίσω σε αυτόν, η απόλυτη αδιαφορία ως έσχατο ψυχολογικό όπλο, τα άθικτα όρια που προστατεύουν την αξιοπρέπειά σου από την εισβολή του,
Η ακλόνητη αυτοπεποίθηση ως πανοπλία ενάντια σε όλες τις προσπάθειές του να υπονομεύσει την αξία σου, η στρατηγική απόσυρση από τα καταστροφικά του παιχνίδια και τέλος η πλήρης απόσυρση ως οριστική απελευθέρωση από την επιρροή του. Ο Φρόιντ έλεγε «Το να είσαι συνειδητός σημαίνει να είσαι ελεύθερος». Σήμερα έγινες συνειδητός των μηχανισμών ναρκισσιστικής χειραγώγησης σε επίπεδο που δεν είχες πριν. Τώρα ξέρεις πια πώς να αναγνωρίζεις τα πρώτα σημάδια χειραγώγησης, πώς να αμήνεσαι πριν η επίθεση φτάσει στον στόχο της, πώς να ανακτάς τη δύναμή σου σε κάθε κατάσταση, πώς να κάνεις τον ναρκισσιστή να αρχίσει να σε σέβεται αντί να σε αντιμετωπίζει σαν ιδιοκτησία του. Αυτή η γνώση δεν είναι μόνο θεωρία, είναι πρακτικά εργαλεία που μπορείς να εφαρμόσεις από σήμερα κιόλας. Αλλά θυμήσου ότι η πραγματική μεταμόρφωση απαιτεί χρόνο και συνέπεια. Ο ναρκισσιστής για χρόνια έχτιζε τον έλεγχό του πάνω σου, οπότε δεν θα παραδοθεί χωρίς μάχη. Προετοιμάσου για το ότι όταν θα αρχίσει να χάνει τον έλεγχο πάνω σου, μπορεί να εντείνει τις ενέργειές του. Αυτό είναι φυσιολογικό και παραδόξως σημαίνει ότι η στρατηγική λειτουργεί. Αυτές είναι οι τελευταίες απελπισμένες προσπάθειες του να ανακτήσει την εξουσία πάνω σου. Μπορεί να γίνει ακόμη πιο επιθετικός. Μπορεί να δοκιμάσει νέες μορφές χειραγώγησης. Μπορεί ακόμη να προσπαθήσει να χρησιμοποιήσει εναντίον σου κοινούς γνωστούς ή μέλη της οικογένειας. Αυτή είναι η στιγμή που η αποφασιστικότητά σου θα δοκιμαστεί πραγματικά. Όταν θα έχεις τον πειρασμό να επιστρέψεις στα παλιά μοτίβα, να υποχωρήσεις για την ιερή ησυχία, να πιστέψεις σε νέες υποσχέσεις αλλαγής. Αλλά θυμήσου, ο ναρκισσιστής δεν αλλάζει. Μπορεί να αλλάξει τακτική, μπορεί προσωρινά να μειώσει την ένταση των επιθέσεών του, αλλά η θεμελιώδης φύση του παραμένει η ίδια. Ο νέος σου στόχος δεν είναι η πλήρης εξάλειψη του ναρκισσιστή από τη ζωή σου, γιατί αυτό δεν είναι πάντα δυνατό ή πρακτικό. Στόχος σου είναι η μεταμόρφωση αυτής της τοξικής σχέσης σε κάτι που δεν μπορεί πια να σε βλάψει. Είναι η ανάληψη ελέγχου της συναισθηματικής σου ζωής, ανεξάρτητα από το αν ο ναρκισσιστής είναι παρόν σε αυτή ή όχι. Σήμερα αρχίζεις νέα ζωή. Ζωή ατόμου που γνωρίζει την αξία του και δεν επιτρέπει σε κανέναν να την αμφισβητήσει. Ζωή ανθρώπου που καθιερώνει όρια και τα υπερασπίζεται συνεπώς. Ζωή ατόμου που ο ναρκισσιστής πρέπει πια να σέβεται, γιατί δεν μπορεί πια να το ελέγχει. Είσαι τώρα οπλισμένος με τις ισχυρότερες ψυχολογικές τεχνικές που αναπτύχθηκαν ποτέ ενάντια στον ναρκισσισμό. Αυτές οι στρατηγικές δοκιμάστηκαν μέσα από δεκαετίες κλινικής πρακτικής του Φρόιντ και χιλιάδων διαδόχων του. Δεν είναι κενές θεωρίες, είναι δοκιμασμένα στη μάχη εργαλεία που άλλαξαν τη ζωή αμέτρητων ανθρώπων. Χρησιμοποίησέ τα σοφά, χρησιμοποίησέ τα συνεπώς και θα δεις πώς η ζωή σου θα αλλάξει προς το ασύγκριτα καλύτερο. Θυμήσου ότι καθεμία από αυτές τις τεχνικές απαιτεί εξάσκηση. Μην περιμένεις τελειότητα από την πρώτη μέρα. Να είσαι υπομονετικός με τον εαυτό σου, αλλά ταυτόχρονα αποφασισμένος στην επιδίωξη της ελευθερίας σου. Το σημαντικότερο είναι να καταλάβεις ότι αυτή η μεταμόρφωση δεν είναι μάχη με τον ναρκισσιστή, είναι μάχη για τον εαυτό σου. Δεν είναι προσπάθεια να τον αλλάξεις, γιατί αυτό είναι αδύνατον. Είναι προσπάθεια να ανακτήσεις τον εαυτό σου, τη δύναμή σου, το δικαίωμά σου στην ευτυχία και την ηρεμία. Ο Φρόιντ στα τελευταία του έργα έγραφε ότι η μεγαλύτερη νίκη του ανθρώπου είναι η νίκη επί του δικού του φόβου. Σήμερα νίκησες τον φόβο για τον ναρκισσιστή, τον φόβο για την αντίδρασή του, τον φόβο για τη μοναξιά.